Καλώς ήρθατε στο μάθημα των σημάτων και συστημάτων. Στο πρώτο κομμάτι του μαθήματος θα ασχοληθούμε με τα σήματα συνεχούς χρόνου. Τι είναι όμως τα σήματα συνεχούς χρόνου? Συνεχούς χρόνου. Ή αλλιώς δημογραφικά από εδώ και πέρα, σίγμα χ. Το σήμα ουσιαστικά είναι μια συνάρτηση, έστω για παράδειγμα χ του τ, η οποία εξαρτάται από το χρόνο. Το τ είναι η μεταβλητή μας, είναι ο χρόνος και γενικά λαμβάνει τιμές στο διάστημα των πραγματικών αριθμών. Το σήμα μεταφέρει κάποια πληροφορία και ο δικός μας σκοπός είναι η ανάλυση των σημάτων ούτως ώστε να εξάγουμε την πληροφορία που περιέχουν. Γιατί όμως μελετάμε σε πρώτη φάση τα σήματα συνεχούς χρόνου? Διότι τα περισσότερα σήματα που συναντούμε στη φύση είναι ακριβώς έτσι, δηλαδή σήματα συνεχούς χρόνου. Πώς θα ήταν η γραφική παράσταση ενός σήματος συνεχούς χρόνου? Θα ήταν κάπως έτσι. Έστω για παράδειγμα ότι στον κατακόρυφο άξονα έχουμε τις τιμές του σήματος χ του τ και στον οριζόντιο άξονα έχουμε τον χρόνο τ. Η γραφική παράσταση ενός σήματος συνεχούς χρόνου θα ήταν μία συνεχής γραμμή. Πάμε τώρα να δούμε κάποιες βασικές ιδιότητες των σημάτων συνεχούς χρόνου. Πρώτα απ' όλα θα έρθουμε και θα ασχοληθούμε με την αιτιότητα. Αιτιότητα λοιπόν. Ένα σήμα ονομάζεται αιτιατό όταν εξαρτάται μόνο από θετικές χρονικές στιγμές. Δηλαδή, όταν είναι μηδενικό για αρνητικούς χρόνους. Για παράδειγμα, εάν το σήμα χ του τ είναι 0 όταν ο χρόνος είναι αρνητικός, τότε το χ του τ είναι αιτιατό. Τόσο απλά. Πάμε τώρα να εξετάσουμε τη δεύτερη ιδιότητα που θέλουμε να μελετήσουμε, δηλαδή την περιοδικότητα. Πότε ένα σήμα ονομάζεται περιοδικό? Ένα σήμα ουσιαστικά ονομάζεται περιοδικό με περίοδο ταφ κεφαλαίο όταν έχουμε επανάληψη του ίδιου μοτίβου ανά ταφ κεφαλαίο. Τότε ισχύει μια πολύ συγκεκριμένη σχέση που θα τη δούμε σε λιγάκι. Πάμε όμως να το δούμε με ένα μικρό παράδειγμα. Έστω ότι έχουμε τη γραφική παράσταση του σήματος χ του τ που φαίνεται εδώ στο σχηματάκι. Άρα στον κατακόρυφο άξονα έχουμε και πάλι τις τιμές του χ του τ και στον οριζόντιο το χρόνο τ. Και έστω για παράδειγμα ότι το σήμα μας είναι κάπως έτσι. Ένας τετραγωνικός παλμός όπου το κέντρο του είναι τη χρονική στιγμή, ας πούμε, μείον 2. Ένας τετραγωνικός παλμός όπου το κέντρο του είναι τη χρονική στιγμή, μείον 1. Ένας τετραγωνικός παλμός όπου το κέντρο του είναι η χρονική στιγμή, 0. Τη χρονική στιγμή, 1. Τη χρονική στιγμή, 2. Και ούτω καθεξής. Θα έχω κι άλλους παλμούς στη συνέχεια. Είχα κι άλλους παλμούς στο παρελθόν. Όλοι αυτοί οι παλμοί, ας πούμε, ότι έχουν το ίδιο πλάτος εδώ πάνω, δηλαδή ότι έχουν τη τιμή, ας πούμε, α. Εδώ παρατηρούμε το εξής. Έχουμε επανάληψη του ίδιου μοτίβου ανά ένα δευτερόλεπτο στην πραγματικότητα. Έχουμε έναν παλμό με κέντρο το 0, το 1, το 2 και ούτω καθεξής. Άρα λοιπόν έχουμε επανάληψη του ίδιου ακριβώς μοτίβου ανά ταφ κεφαλαίο. Άρα το συγκεκριμένο σηματάκι είναι περιοδικό με περίοδο ταφ ίσον 1 δευτερόλεπτο. Τι σημαίνει τότε για μας αυτό? Σημαίνει ότι το σήμα χ του τ ισούται με το χ του τ συν ταφ. Και ουσιαστικά αυτή η σχεσούλα εδώ πέρα εκφράζει αυτό που είπαμε πριν με λόγια. Δηλαδή ότι έχουμε επανάληψη του ίδιου μοτίβου ανά ταφ κεφαλαίου. Μία πολύ σημαντική ιδιότητα που θα δούμε τώρα είναι η ιδιότητα της συμμετρίας, την οποία θα τη συναντάμε παντού στα επόμενα. Άρα λοιπόν πάμε να ασχοληθούμε λιγάκι με την συμμετρία. Εδώ έχουμε δύο διαφορετικές περιπτώσεις. Πρώτον, έχουμε το άρτιο σήμα. Ένα σήμα χ του τ, ας πούμε για παράδειγμα, ονομάζεται άρτιο όταν. Χ του τ, άρτιο, όταν. Το χ του μείον τ ισούται με χ του τ. Δηλαδή το σήμα μας έχει τις ίδιες ακριβώς τιμές για θετικές και για αρνητικές χρονικές στιγμές. Προφανώς αυτό ισχύει για οποιαδήποτε τιμή της μεταβλητής, δηλαδή για οποιαδήποτε τιμή του χρόνου τ. Άρα λοιπόν ισχύει για κάθε τ που ανήκει στο άρτιο. Πάμε να δούμε το παράδειγμα ενός άρτιου σήματος για να δούμε και τι συμμετρία εμφανίζει τότε. Άρα λοιπόν στον οριζόντιο άξονα είναι ο χρόνος, στον κατακόρυφο είναι το σήμα χ του τ. Αν έρθω και σχεδιάσω για παράδειγμα αυτό το σηματάκι από τη χρονική στιγμή μείον 2 έως 2 με πλάτος μονάδα, τότε παρατηρούμε ότι τις θετικές χρονικές στιγμές το σήμα μας έχει τις ίδιες ακριβώς τιμές με τις αρνητικές χρονικές στιγμές. Τότε αυτό το σήμα είναι άρτιο και είναι συμμετρικό όπως φαίνεται ως προς τον κατακόρυφο άξονα. Δηλαδή, αν έρθουμε και διπλώσουμε αυτό το σήμα ως προς τον κατακόρυφο άξονα, θα πέσει το αριστερό κομμάτι πάνω στο δεξί κομμάτι. Αυτό το σήμα λοιπόν είναι άρτιο και ισχύει αυτή η βασική σχέση.
Η δεύτερη περίπτωση συμμετρίας που θα εξετάσουμε είναι η περιττή συμμετρία. Περιττή λοιπόν συμμετρία. Πότε ένα σήμα, ας πούμε για παράδειγμα και πάλι χ του τ, ονομάζεται περιττό? Όταν ισχύει η σχέση χ του μείον τ ίσο με μείον χ του τ. Προφανώς για κάθε τιμή της μεταβλητής τ ανήκει στο άρα. Άρα λοιπόν τι έχουμε, το σήμα μας έχει αντίθετες τιμές τις θετικές χρονικές στιγμές από ό,τι έχει τις αρνητικές χρονικές στιγμές. Πάμε να το δούμε και πάλι με ένα μικρό παραδειγματάκι. Έστω λοιπόν ότι έχουμε το σήμα του σχήματος. Ορίστε, ορίστε και ορίστε. Άρα λοιπόν έχουμε δύο τριγωνικούς παλμούς με διάρκεια από το μείον 9 έως το 0 και από το 0 έως το 1, ενώ τα πλάτη τους είναι αντίθετα, δηλαδή ο δεξής παλμός έχει πλάτος μονάδα, ενώ ο αριστερός έχει πλάτος, ας πούμε εδώ πέρα, μείον 1. Τι παρατηρείτε? Ότι το σήμα μας είναι κατοπτρικό ως προς την αρχή των αξώνων όμικρον. Τότε λέμε ότι το σήμα μας είναι περιττό. Ουσιαστικά τι συμβαίνει εδώ πέρα, οι τιμές που έχει το σήμα τις θετικές χρονικές στιγμές είναι ακριβώς αντίθετες από τις τιμές που έχει το σήμα τις αρνητικές χρονικές στιγμές. Άρα λοιπόν τα περιττά σήματα εκφράζονται από αυτή τη σχέση και έχουν συμμετρία ως προς την αρχή όμικρον των αξώνων. Είναι όμως όλα τα σήματα ή άρτια ή περιττά? Φυσικά και όχι. Υπάρχουν σήματα τα οποία δεν εμφανίζουν καμία από τις δύο συμμετρίες. Δηλαδή δεν είναι ούτε άρτια ούτε περιττά. Τότε ακριβώς πώς μπορούμε να έρθουμε και να δουλέψουμε? Άρα λοιπόν, για σήματα τα οποία δεν είναι ούτε άρτια ούτε περιττά, εμείς μπορούμε να έρθουμε και να τα διαχωρίσουμε, ας το πούμε έτσι, σε μία συνιστόσα άρτια συμμετρίας και σε μία συνιστόσα περιττή συμμετρίας. Άρα λοιπόν, ας το δούμε λιγάκι. Συνιστόσα άρτιας συμμετρίας. Και μετά θα δούμε και τη συνιστόσα περιττή συμμετρίας. Άρα λοιπόν, έστω ότι έχουμε ένα σήμα χ του τ. Έστω λοιπόν χ του τ, το οποίο δεν είναι ούτε άρτιο ούτε περιττό. Δεν είναι ούτε άρτιο ούτε περιττό. Τότε η συνιστόσα άρτια συμμετρίας είναι χ ή του τ από το even που σημαίνει άρτιος ίσον ένα δεύτερο χ του μείον τ συν χ του τ. Άρα λοιπόν αυτή είναι η συνιστόσα άρτιας συμμετρίας του σήματος. Η συνιστόσα περιττής συμμετρίας, είναι η εξής. Χ όμικρον του τ από το odd που σημαίνει περιττός ίσον με το 1 δεύτερο χ του τ μείον χ του μείον τ. Άρα λοιπόν, όταν το σήμα μας, ξαναλέω, δεν εμφανίζει καμία από τις δύο συμμετρίες, δηλαδή δεν είναι ούτε άρτιο ούτε περιττό, τότε μπορούμε να το διαχωρίσουμε σε δύο συνιστώσεις, η συνιστόσα άρτιας και η συνιστόσα περιττής συμμετρίας. Τότε λοιπόν, το σήμα μας μπορεί να έρθει και να γραφεί σαν άθροισμα αυτών των δύο συνιστώσεων, η συνιστόσα περιττής και η συνιστόσα άρτιας συμμετρίας. Άρα λοιπόν, αποτελείται από δύο κομμάτια. Αυτό το κομμάτι είναι περιττό. Αυτό το κομμάτι είναι άρτιο, όμως συνολικά το σήμα χ του τ δεν είναι ούτε άρτιο ούτε περιττό. Πάμε τώρα να δούμε και δύο ακόμη ιδιότητες συμμετρίας. Αυτές τις ιδιότητες δεν τις συναντάμε πάντα, τις συναντάμε μόνο όταν το σήμα μας είναι μηγαδικό. Ας το δούμε λιγάκι. Έχουμε δύο ακόμα περιπτώσεις συμμετρίας. Άρα λοιπόν, για μηγαδικά σήματα έχουμε επιπλέον πρώτον το συζυγέ συμμετρικό και δεύτερον το συζυγέ αντισυμμετρικό. Αντισυμμετρικό, να το γράψουμε έτσι. Ωραία. Πότε το σήμα μας ονομάζεται συζυγέ συμμετρικό? Όταν το μηγαδικό συζυγές του σήματος ισούται με το χ του μείον τ. Θα τα δούμε στην πράξη, παρακάτω και με συγκεκριμένα παραδείγματα, αλλά και σε ασκήσεις, μην το φοβάστε. Συζυγές αντισυμμετρικό ονομάζεται ένα σήμα όταν το μηγαδικό συζυγές του είναι αντίθετο από το χ του μείον τ. Αυτές οι δύο λοιπόν ιδιότητες ισχύουν μόνο για τα μηγαδικά σήματα. Άρα λοιπόν, αν μας δώσουν ένα σήμα και μας πούν να τσεκάρουμε τη συμμετρία του, εμείς πρώτα θα δούμε αν είναι άρτιο ή περιττό.
Αν δεν είναι τίποτα από τα δύο και το σήμα μας είναι μηγαδικό, τότε θα έρθουμε να δούμε αν είναι συζυγές συμμετρικό ή συζυγές αντισυμμετρικό. Επιπλέον, μέσα σε όλα αυτά, αν το σήμα δεν εμφανίζει καμία από τις δύο συμμετρίες που είπαμε στα προηγούμενα, δηλαδή δεν είναι ούτε άρτια ούτε περιττό, τότε θα είμαστε σε θέση να το διαχωρίσουμε σε μία συνιστόσα άρτιας και σε μία συνιστόσα περιττής συμμετρίας. Αυτά για το σημερινό μάθημα, θα τα πούμε στο επόμενο, βλέποντας κάποια βασικά σήματα συνεχούς χρόνου.